Αγαπητοί φίλοι του Pathfinder, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα τεχνοζήν. Οι οθόνες που συνδυάζουν τηλεόραση και monitor υπάρχουν εδώ και αρκετά χρόνια. Τον τελευταίο χρόνο όμως, η συγκεκριμένη κατηγορία έχει αναβαθμιστεί με τη χρήση πάνελ οπίσθου φωτισμού LED, τη δυνατότητα αποκωδικοποίησης επίγειου ψηφιακού τηλεοπτικού σήματος, καθώς και τη δυνατότητα αναπαραγωγής αρχείων media. Για τις ανάγκες της συγκεκριμένης δοκιμής μας, επιλέξαμε 5 μοντέλα από 2 εταιρείες που να πληρούν τις προδιαγραφές αυτές. Τα μοντέλα αυτά είναι monitors που διαθέτουν πάνελ οπίσθου φωτισμού LED, ενσωματώνουν αναλογικό και ψηφιακό δέκτη, αποκωδικοποιώντας σήμα MPEG-2 και MPEG-4, ενώ μέσω της θύρας USB που διαθέτουν μπορούν και να παράγουν βίντεο, μουσική και φωτογραφίες απευθείας από ένα συνδεδεμένο αποθηκευτικό μέσο. Αν και οι 5 οθόνες έχουν πολλά κοινά χαρακτηριστικά μεταξύ τους, διαθέτουν διαγώνια από 22 έως 27 ίντσες και ενσωματώνουν χαρακτηριστικά που κάνουν το φθηνότερο με το ακριβότερο να απέχουν 170 ευρώ. Αναλυτικά, στις δοκιμές μας πήραν μέρος 3 monitors της Samsung, το LT22α550EW 22 ιντσών και τα LT24α350EW και FX2490HD 24 ιντσών, ενώ η LG συμμετείχε με 2 monitors, το M2780DFPZ 23 ιντσών και το M2780DPZ 27 ιντσών. Όλα τα monitors διαθέτουν ανάλυση Full HD 1920x1080, δυναμική αντίθεση 5.000.000:1 και φωτεινότητα 250 nits, ενώ η οριζόντια και κάθετη γωνία θέασής τους είναι 170 και 160 μοίρες αντίστοιχα, με μόνη διαφορά την κάθετη γωνία θέασης στο 23 της LG που φτάνει τις 170 μοίρες. Μεγάλες είναι και οι ομοιότητες στην τομέα της συνδεσιμότητας, με όλα τα monitors της δοκιμής μας να διαθέτουν 2 εισόδους HDMI, μία είσοδο VGA, μία θύρα USB, ψηφιακή οπτική έξοδο ήχου, αναλογική είσοδο ήχου, SCART είσοδο component, έξοδο ακουστικών, υποδοχή CardSCI και είσοδο για σύνθεση κεραίας. Επιπλέον, τα μοντέλα της LG διαθέτουν και είσοδο composite. Φυσικά, όλα τα μοντέλα συνοδεύονται από τηλεκοντρόλ. Σχεδιαστικά, το μεγαλύτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει η πιο καινούργια και πιο ακριβή οθόνη από όλες, που είναι η FX2490HD της Samsung. Ακολουθούν το 22 μοντέλο της Samsung με τη διάφανη plexiglass βάση και το 23 της LG με το subwoofer. Τα μοντέλα της Samsung υιοθετούν το σχεδιαστικό στοιχείο Touch of Color, ένα κόκκινο χρώμα που εμφανίζεται ενσωματωμένο στο πλαστικό του πλαισίου. Επιπλέον, η FX2490HD διαθέτει μεταλλικό περίβλημα και ακτινωτή βάση, στοιχεία που χαρακτηρίζουν τα νεότερα μοντέλα monitor και τηλεοράσεων της εταιρείας. Τα μοντέλα της LG ακολουθούν μια πιο τυπική σχεδίαση, καλέσθητη και χωρίς εξάρσεις. Ως αρκετά ακριβότερα, τα μοντέλα της Samsung διαθέτουν κάποια πρόσθετα χαρακτηριστικά που μάλλον πρέπει να τα αναζητά κάποιος προκειμένου να δώσει το επιπλέον ποσό που απαιτούν. Το κυριότερο από αυτά κατά την άποψή μας είναι η δυνατότητα Picture in Picture, που επιτρέπει την παρακολούθηση περιεχομένου από μία ακόμα πηγή σε μικρό παράθυρο της οθόνης. Το χαρακτηριστικό αυτό είναι ιδιαίτερα χρήσιμο σε monitor TV, καθώς μπορείτε να εργάζεστε και ταυτόχρονα να παρακολουθείτε τηλεόραση σε ένα μικρό παράθυρο. Ένα ακόμα χαρακτηριστικό των οθονών της Samsung είναι το Magic Angle, που σας επιτρέπει να παρακολουθείτε την οθόνη υπό γωνία, για παράδειγμα ξαπλωμένη, χωρίς τη συνηθισμένη αλλίωση των χρωμάτων. Τα μοντέλα της LG ξεχωρίζουν για τους καλούς χώρους εγγύησης, ενώ ιδιαίτερης αναφοράς χρήζει το subwoofer των 7W που βρίσκεται στη βάση του μοντέλου των 23 ιντσών. Όλα τα monitors που είχαμε στη διάθεσή μας έχουν τη δυνατότητα να παίξουν βίντεο, μουσική και φωτογραφίες απευθείας από το αποθηκευτικό μέσο που θα συνδέσετε στη θύρα USB. Και μάλιστα τα καταφέρνουν πολύ καλά. Όλα τα monitors διαθέτουν ένα ευρύ φάσμα αναπαραγωγής τύπων αρχείων και σπάνια θα αντιμετωπίσετε πρόβλημα με κάποια. Ειδικά για την αναπαραγωγή βίντεο, όλα τα monitors έπαιξαν όλους τους γνωστούς τύπους με τα μοντέλα της Samsung και της LG να μην υποστηρίζουν μόνο τα αρχεία MOV και WMV αντίστοιχα. Πάντως, με ελληνικούς υπότιτλους από αρχεία SRT δεν θα αντιμετωπίσετε κανένα πρόβλημα, μιας και εμφανίζονται κανονικά, ενώ μπορείτε να ρυθμίσετε διάφορες παραμέτρους τους, όπως μέγεθος χαρακτήρων και θέση. Σε γενικές γραμμές, τα μοντέλα της Samsung είναι πιο πρόσφατα, διαθέτουν κάποια επιπλέον χαρακτηριστικά, αλλά είναι κατά πολύ ακριβότερα από τα μοντέλα της LG. Για παράδειγμα, το μοντέλο των 22 ιντσών της Samsung κοστίζει 299 ευρώ, δηλαδή όσο και το μοντέλο των 27 ιντσών της LG. Αν λοιπόν αναζητάτε ένα monitor TV μεγάλης διαγωνίου με καλή συνδεσιμότητα, το M2780DPZ της LG είναι μια άριστη πολύ προσιτή αγορά. Από τα μοντέλα της Samsung ξεχωρίσαμε το πολύ ακριβό αλλά εξαιρετικό FX2490HD που απαιτεί 399 ευρώ, αλλά και το 22R των 299 ευρώ. Ακριβά, αλλά διαθέτουν και picture in picture. Από τη μια πλευρά λοιπόν έχουμε τα ακριβά μοντέλα της Samsung με κάποια επιπλέον χαρακτηριστικά και από την άλλη τα προσιτά μοντέλα της LG με όλα όσα περιμένετε σε ένα monitor TV. Σταθμίστε τις ανάγκες σας, ρίξτε μια ματιά στην τσέπη σας και αποφασίστε.